Βλέπω κύκλους, Κατιάρα. Αυτό είπε στο Λάκη τον πατέρα σου όταν σε φορτώσανε τα μπουμπλεγκάν που ήπιες και πήγες στο διάολο. Ήσουν σαν πρεζόνι έτσι σκυμμένη με τις ώρες και έλεγε σας παρακαλώ θέλω το μετρητό και σου λέει ένα παιδί κοπέλα μου εγώ έχω γούστα, το όνειρό μου ξέρεις ποιο είναι και του λέει ποιο, να στηθείς στημένη στα 4, να είσαι στημένη στο λιβάδι και ένας γάιδαρος να έρθει από το πουθενά με 45 εκατοστά ψωλή και να τη φας όλη στον κόλο. Και να την τραβήξω εγώ γρήγορα του γαϊδάρου την ψωλή έξω και να γίνει ρήξη προκτού ρώτησο και να πέσουν τα κολλιά σου στα πατώματα. Αυτό είναι το όνειρό μου. Μπορείς να το κάνεις, μπορείς να ανταπεξέλθεις σε έναν άνθρωπο τρελό και ισχυρό σαν εμένα. Δεν μπορείς, μη ζητάς. Δεν θα γίνεις τίποτα ποτέ. Το έχεις χάσει. Χάσες πριν καν παίξεις, τα έχω πει 50.000 φορές. Στα λέω εδώ και 10 χρόνια. Ο γαμιάς ο φίλος από παλιά, θα θυμάσαι. Ήθελες να κοροϊδέψεις ανθρώπους δυνατούς, τρελαμένους, ισχυρούς και σου βάλανε χρωστιά στον κόλο. Αυτό σου άρεσε όμως μωρή. Πάλι ήρθες αφού σου είπανε την αλήθεια, ήρθες πάλι την έστησες καρτέρια και έψαχνες τα δυνατά άτομα για να παρακαλέσεις για ψωλή. Δεν θα τη φας ποτέ την ψωλή, ούτε και μετρητά να δώσεις. Έπαιξες και έχασες κορόιδο, τελειώσαν οι χάρες, τελειώσαν τα ψέματα. Ούτε με λεφτά, χάσατε. Δεν θέλει ο Θεός σας τα λεφτά σας, ούτε την ψυχή σας. Θέλει μόνο να βάλετε το σταυρό στον κόλλο. Πάμε δυνατά πουτάνες. Γαμώ τον πεθαμό σας πουτάνες. Σκατά στο μνήμα σας, κατιάρες! Να πεθάνετε αύριο το πρωί.